έλα για λίγο στη θέση μας μέσα από την τέχνη. Αυτό σηματοδοτεί ότι θα έρθει κάποιος που βλέπει και θα κάνει να ζωγραφίσει και θα κάνει πυλό για να καταλάβει τα προβλήματα του τυφλού στην καθημερινότητά του. Όταν είδα την αφίσα ήθελα πάρα πολύ να το ζήσω, γιατί θα ήταν ένας τρόπος να ανακαλύψω τις αισθήσεις μου πέρα από την όραση. Όπως ξέρουμε, η όραση πιάνει ένα τεράστιο ποσοστό της λειτουργίας του εγκεφάλου μας, σχεδόν το 40%. Οπότε ήθελα να δω πώς θα είναι εάν δεν είχα τη δυνατότητα να αντιλαμβάνομαι τον κόσμο μέσα της όρασης. Οι προσδοκίες μου καλύφθηκαν. Ήταν μια εμπειρία που με χαλάρωσε, με ηρέμησε και με έκανε να καταλάβω πως αν κάποιος δεν μπορεί να δει, μπορεί να ανακαλύψει τον κόσμο και να δει την ομορφιά που υπάρχει σε αυτόν με άλλα μέσα. Είναι το καλύτερο για να βιώσει κάποιος τα προβλήματα που έχουν οι ίδιοι τυφλοί και μέσω από το βιωματικό κομμάτι θα του μείνει. Κατεβάζετε τις μάσκες, πιάνετε από τον αγκώνα, ωραία, και προχωράμε ευθεία, θα σας πω εγώ. Ωραία. Ονομάζομαι Μαρία Μαστορίδου και σήμερα για αυτή την εκδήλωση βοηθάω στο συντονισμό της ζωγραφικής και της κατασκευής με πυλό. Μην στεναχωριέστε καθόλου για τις σχέσεις σας με τη ζωγραφική, θα σας πω τι ακριβώς έχετε μπροστά σας. Εάν βάλετε τα χέρια σας θα πιάσετε τον καμβά, δίπλα ακριβώς στο αριστερό σας χέρι είναι το πινέλο. Πάμε να δούμε τα χρώματα, είναι ακριβώς πάνω από τον καμβά. Αυτό που θα ζωγραφίσουμε είναι ένας ουρανός, ένας ήλιος και δύο σύννεφα. Εύκολο, έτσι. Νομίζω ότι τη δικιά μου τη δουλειά τη διευκολύνει πάρα πολύ το γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι, ενώ έχουν συνηθίσει να κάνουν τα πάντα βλέποντας, αυτή τη στιγμή καλούνται να τα κάνουν ακούγοντας και απλά με την αίσθηση της αφής τους. Ναι, μεν κάνουν κάτι το οποίο ήταν εκτός της φαντασίας, δηλαδή αλλιώς τα φανταζόντουσαν και αλλιώς τους βγαίνει το αποτέλεσμα, αλλά συνειδητοποιούν ότι μπορούν και έτσι να βγάλουν ένα καλό αποτέλεσμα. Τέλεια, ανεπανάληπτο. Πολύ ωραία, φανταστική εμπειρία. Αξίζει να το δοκιμάσετε. Ο κόσμος γνωρίζει μέσα από τις εκπομπές που έχουν παρουσιάσει τα θέματα των τυφλών οι ίδιοι τυφλοί. Όμως το θέμα είναι ότι η καλύτερη μάθηση είναι η επανάληψη. Λοιπόν, ξαναβάλτε τις μάσκες σας τώρα. Θα πάμε για τη δεύτερη φάση, που είναι μια κατασκευή με πυλό. Είναι πολύ δύσκολο να ζωγραφίσεις στο σκοτάδι, γιατί δεν βλέπεις καθόλου. Δεν θυμάσαι τι σου έχουν πει που είναι τα χρώματα, τα πινέλα, ο καμβάς σου. Είναι πολύ ωραία εμπειρία, γιατί μπαίνεις στη ψυχολογία ενός άνθρωπου που δεν βλέπει και το βιώνεις εν μέρει για λίγα λεπτά. Γιατί έτσι νιώθεις πιο πολύ το πρόβλημα του άλλου και μπορείς να τον βοηθήσεις κιόλας. Όπως είδατε, όταν είναι εύκολο να κάνει κάποιος πυλό και κατά καιρούς υπάρχουν πάρα πολλοί εκλείπτες τυφλοί που έχουν καταξιωθεί στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Και βλέπουμε ότι και βλέποντες που είναι πιο δύσκολο όταν κλείνουν τα μάτια τους για λίγο να ζωγραφίζουν, ζωγραφίζουν. Αυτό είναι σημαντικό και θέλουμε να δείξουμε ότι αυτή η εκδήλωση μπορεί να φέρει τους ανθρώπους που δεν βλέπουν και τους ανθρώπους που βλέπουν στο ίδιο επίπεδο. Δεν ήξερα αν μπέρδευα τα χρώματα, αν περνούσε το πινέλο πάνω από αυτό που είχα κάνει, αν διέγραφα ή αν δημιουργούσα. Η αίσθηση ότι έπρεπε να έχω τεντωμένα τα αυτιά μου για να καταλαβαίνω από πού έρχονται οι ήχοι και να φουγκράζομαι το χώρο γύρω μου, να καταλαβαίνω τις αποστάσεις, αυτό είναι κάτι πολύ δύσκολο. Έπρεπε να είμαι πολύ πιο συγκεντρωμένη από ότι είμαστε. Θεωρώ ότι παίρνουμε δεδομένο το τι βλέπουμε και δεν συγκεντρωνόμαστε και δεν χρησιμοποιούμε όλες μας τις αισθήσεις. Κάποιος που δεν ξέρει τι πρόβλημα έχει ο άλλος δεν μπορεί απλά να το αγνοεί. Εγώ πιστεύω τώρα ότι μετά από αυτή την εμπειρία καταλαβαίνω πολύ περισσότερο πώς είναι να μην βλέπεις.
Πώς πιστεύετε ότι θα είναι η εμπειρία μέσα, εύκολη, δύσκολη? Δύσκολη, αλλά πιστεύω ότι θα είναι πολύ δημιουργική και θα τα καταφέρουμε. Καταρχήν μου άρεσε που προσπαθούσα μόνο με την αίσθηση της αφής να οριοθετήσω το χώρο μου. Δεν είχα κάνει ξανά κάτι παρόμοιο. Μου άρεσε που υπήρχε η ελευθερία της έκφρασης, ότι δεν με ένοιαζε αν το έργο μου θα βγει όμορφο, σωστό, αν τα χρώματα θα είναι έτσι πως πρέπει κτλ. It was very nice, but it's always I don't know how to mix the colors. It's like it's weird in that sense because it's like I don't know if I'm painting over the color. I think it's very important for us to know how these persons feel, and I think this is a great opportunity to live this experience and to also to maybe that when we see blind people to react in a more nice way because maybe we understand a little bit more how they have to feel. Χάρηκα πάρα πολύ που πήρα μέρος σε αυτή τη δράση. Εύχομαι να ξαναγίνει κάτι τέτοιο και γενικότερα να γίνονται δράσεις για άτομα με ειδικές ανάγκες.